Παρουσίαση του έργου των συνδέσεων με το δίκτυο του Ερημάνθου πραγματοποιήθηκε στην περιοχή του Ελαιοναϊκή, όπου βρίσκεται το αντλιοστάσιο που υδροδοτεί τα χωριά. Η παρουσίαση έγινε από τον εκπρόσωπο της αναδόχου εταιρείας, παρουσία του Πρόεδρου της ΔΕΗ Απύργου Γιώργου Ανδρεόλα και του Διευθυντή Τεχνικών Υπηρεσιών της επιχείρησης, Τάκη Βασιλόπουλου. Όπως αναφέρθηκε, πρόκειται για ένα πολύ μεγάλο και σημαντικό έργο που θα δώσει νερό εξαιρετικής ποιότητας στους κατοίκους των τοπικών κοινοτήτων, εξασφαλίζοντας από τη μία την καθαρότητά του και από την άλλη την αποφυγή προβλημάτων που παρατηρούνταν κυρίως στους καλοκαιρινούς μήνες στα χωριά από την έλλειψη νερού. Όπως εξήγησε ο κ. Ανδρεόλας, μέχρι τον Απρίλιο, σύμφωνα με τη διαβεβαίωση που έχει από την ανάδοχο εταιρεία, πρόκειται να έχει ολοκληρωθεί και η δεύτερη εργολαβία που αφορά στη σύνδεση των τοπικών κοινοτήτων των πρώην Δήμων Ιάρδανου και Βόλακα, για τις οποίες τα έργα είχαν σταματήσει εξαιτίας έλλειψης χρηματοδότησης. Για την πρώτη εργολαβία, η οποία ολοκληρώθηκε με επιτυχία, ο κ. Ανδρεόλας επεσήμενε ότι θα υπάρξει μια περίοδος προσαρμογής περίπου 2 μηνών στη λειτουργία του δικτύου. Το εργοστάσιο, το διελιστήριο στο Βασιλάτι, κατασκευάστηκε και ολοκληρώθηκε το 2011 και σήμερα έχουμε φτάσει το 2016. Και ακόμα όλες οι δεξαμενές οι οποίες προβλέπονταν να παίρνουν νερό από τον Ερήμανθο, αυτό δεν έχει πραγματοποιηθεί. Απομένουν ακόμα με εξαίρεση τους Αγίους Αποστόλους, οι οποίοι ήδη παίρνουν νερό και αυτοί από τον Ερήμανθο, απομένουν όλα τα τοπικά διαμερίσματα του πρώην Δήμου Ιάρδανου, καθώς και τα τοπικά διαμερίσματα του πρώην Δήμου Βόλακος, με εξαίρεση το Αγρίδι, όπου εκεί θεωρώ ότι θα υπάρξει μια πρόβλεψη μέσα από την υπηρεσία, προκειμένου και ο οικισμός του Αγριδίου να πάρει νερό από τον Ερήμανθο. Αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο θα το εξετάσουμε. Θέλω να πω ότι τους τελευταίους 6 μήνες έχει γίνει μεγάλη προσπάθεια, τόσο από τη συνεργεία της ΔΕΙΑ, όσο και από την τεχνική υπηρεσία του Δήμου, προκειμένου οι δύο εργολαβίες, αυτές που αφορούσαν δηλαδή συμπληρωματικά διαμερίσματα του πρώην Δήμου Πύργου, καθώς και τα διαμερίσματα των πρώην Δήμων Βόλακα και Ιάρδανου, γίνανε μεγάλες προσπάθειες να ολοκληρωθούν οι δύο εργολαβίες. Παράλληλα, ο κ. Ανδρεόλας ανέφερε πως για το όλο έργο συνδέσεων δεν είχε γίνει σωστός σχεδιασμός, κάτι που είχε ως απόρρια να υπάρξουν καθυστερήσεις ολοκλήρωσης, και αυτό παρουσίαζε κάποιες αρρυθμίες, οι οποίες όμως έχουν διορθωθεί από την υπηρεσία. Υπήρξαν αρρυθμίες που διορθώθηκαν, διότι πράγματι δεν είχε γίνει ένα σωστός σχεδιασμός. Παραδείγματος χάρη, για να καταλάβετε, στο Κολύρι η μελέτη πήγαινε το νερό σε λάθος δεξαμενή από αυτή που έπρεπε να την πάει. Και για να καταλάβετε κάτι άλλο, τα Χανάκια, ενώ προβλέπονται να πάρουν νερό εκ παραδρομής, δεν είχε πάει επέκταση του δικτύου μέχρι τη δεξαμενή των Χανακίων. Όλα αυτά έχουν διορθωθεί. Επεσήμανε παράλληλα πως θα πρέπει οι πολίτες κατά το δυνατόν να πληρώνουν τους λογαριασμούς ίδρυυσης, έτσι ώστε να μην υπάρξει πρόβλημα στην υδροδότηση. Ο πρόεδρος της ΔΕΙΑ, ολοκληρώνοντας τις δηλώσεις του, αναφέρθηκε και στο τέλος Ερημάνθου, το οποίο καταβάλλεται από τους καταναλωτές με τους λογαριασμούς ίδρυυσης. Όπως είπε, για να συνεχίσει τη λειτουργία του εργοστάσιου, οι πολίτες θα πρέπει είτε να καταβάλουν αυτό το ποσό, είτε να βρεθεί κάποιο άλλο ισοδύναμο, το οποίο αναζητά η ΔΕΙΑ. Το έργο αυτό πρέπει να το διαφυλάξουμε όλοι ως κόριο οφθαλμού. Και θέλω να πω ότι κατά κύριο λόγο χρήστες του έργου αυτού, διότι έχουν γίνει κάποιες παρεξηγήσεις, είναι οι κάτοικοι των τοπικών διαμερισμάτων. Οι κάτοικοι των χωριών είναι που εκμεταλλεύονται κατά κύριο λόγο και θα χρησιμοποιήσουν και θα πάρουν όλα τα ωφέλη από αυτό το έργο. Θυμάστε ότι μέχρι τα προηγούμενα χρόνια, τα καλοκαίρια κυρίως, υπήρχε μεγάλο πρόβλημα υδροδότησης των χωριών. Η πόλη του Πύργου έχει και την Άβρα. Άρα, για να είμαστε ξεκάθαροι, αν κάποια στιγμή δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα με τον Ερήμανθο, η πόλη του Πύργου θα αντιμετωπίσει το μικρότερο πρόβλημα σε σχέση με αυτό το οποίο θα αντιμετωπίσουν τα χωριά. Τα χωριά είναι οι χρήστες. Τα χωριά είχαν αμφιβόλου ποιότητας νερό, διότι ήταν μέσα από γεωτρήσεις, όπου όλοι ξέρουμε τι είχε γίνει με τη ρύπανση, όλοι ξέρουμε τι γινόταν με τις κατακρημνήσεις και τα προβλήματα τα οποία υπήρχαν. Μέσα από τον Ερήμανθο θεωρούμε ότι αυτό το πρόβλημα αντιμετωπίζεται και επιλύεται. Ωστόσο, αυτό το έργο πρέπει να το σεβαστούμε όλοι και να το βοηθήσουμε όλοι. Και αυτό που λέω το εννοώ με τη λογική ότι ναι μεν το νερό είναι ένα κοινωνικό αγαθό, ωστόσο δεν πάβει να είναι και ένα φυσικό αγαθό το οποίο δυστυχώς δεν μπορεί να καλύψει τις ανάγκες που υπάρχουν σήμερα. Και ίσως πρέπει να το πάμε και λίγο παραπέρα, ότι το οικιακό νερό το οποίο χρειαζόμαστε δεν είναι ένα φυσικό αγαθό, διότι πια χρειάζεται επεξεργασία προκειμένου να είναι πόσιμο, προκειμένου να είναι χρήσιμο στα σπίτια μας. Άρα λοιπόν εκεί υπάρχει και ένα κόστος και άρα λοιπόν θα πρέπει να καταλάβουμε ότι θα πρέπει όλοι κατά κάποιο τρόπο να πληρώνουμε τους λογαριασμούς μας. Και θέλω να καταλήξω σε αυτό, όχι γιατί θέλω να γίνω δυσάρεστος, ούτε προσωπικά πιστέψτε με ότι έχω κάποιο
όφελος ή οτιδήποτε με το να γίνουμε δυσάρεστος και το να λέω ότι πρέπει όλοι να πληρώσουν και να τηρούν τους λογαριασμούς τους. Εάν όμως δεν θέλουμε το αμέσως επόμενο πρόβλημα μετά τα σκουπίδια να είναι και το νερό, τότε θα πρέπει όλοι να προσπαθούμε κατά το δυνατό να πληρώνουμε τους λογαριασμούς μας. Δεν μπορεί να υπάρχουν λογαριασμοί που έχουν 3 και 4, 5 χρόνια να κινηθούν. Δηλώσεις για την έναρξη υδροδότησης από τον Ερήμαν θα έκανε ο πρόεδρος της τοπικής κοινότητας Λεώνα Κώστας Μπαμπίλης. Από ό,τι βλέπουμε όλοι, ήρθε το νερό του Ερημάνθου στο χωριό μας. Πρόκειται για ένα μεγάλο έργο που θα δώσει λύσεις στα χρονιαία προβλήματα που είχε το χωριό μας με το νερό. Όπως βλέπουμε όλοι και εσείς εδώ, έρχεται από τον κεντρικό αγωγό, καταλήγει σε ένα σύγχρονο αντλιοστάσιο, από εκεί φεύγει και πηγαίνει στη δεξαμενή, καταλήγει στη δεξαμενή του χωριού μας, όπου γίνονται οι κατανομές στο δίκτυο του χωριού μας. Φαίνεται να έχει ομαλή κυκλοφορία, δεν έχουμε προβλήματα, βρισκόμαστε σε στενή συνεργασία με τη ΔΕΙΑΠ, αν παρουσιάσει κάποιο πρόβλημα το δίκτυο, τόσο ώστε να το εστιάσουμε και να επέμβουμε αμέσως.